δω την ταινία. Συνέχεια μου λες κοίτα, με έχει αφήσει να δω ταινία για ταινία. Θα ξυπνήσει τη μάνα σου. Αφού μου λέει κοίτα. Εγώ φταίω που σε προειδεάζω. Σταμάτα να μην μιλάς. Εσύ κομμανάς. Δεν είσαι καλά. Είδες να ξυπνήσει την Κικίτσα. Και τη Βιβί. Καλά την είχατε τελειώσει, τι κάνετε τέτοια ώρα εδώ? Εσείς τι κάνετε εδώ πέρα τέτοια ώρα? Βλέπουμε μια ταινία. Βλέπετε ταινία? Τι ταινία για να δω? Κάτσε ρε. Τι ταινία καλέ? Κάτσε ρε Ταρζάν. Καλά. Την Κικίτσα την ξέραμε. Αλλά και εσύ Βιβάκι μου, εσύ τι κάνεις τέτοια ώρα εδώ? Εγώ αγάπη μου περαστική είμαι. Για να πάψεις ρίζα. Όχι αγάπη μου, πάω στη Μοδίστρα. Έχουμε μία δουλειά με την Κικίτσα. Δουλειά? Τι δουλειά, τέτοια ώρα? Δεν θα σου δώσουμε λογαριασμό κύριε. Παιδιά, τέτοια ώρα είσαστε εδώ πέρα. Δεν πάτε να κοιμηθείτε, το πρωί δεν θα έχετε ξεσηκωμό. Έχετε σχολείο, δεν έχετε σχολείο. Λοιπόν, σου πάμε στο σπίτι, Τι γίνεται εδώ πέρα? Πήγαινε παιδί μου, μην ανησυχείς, αναλαμβάνω εγώ. Τι ώρα είναι? 3:30. Καλά εσείς οι δύο τι κάνετε εκεί πέρα? Σταμάτα εσύ. Δεν είχατε πει ότι θα φύγετε στις 11? Ξεχαστήκαμε κυρία Μέρη. 4,5 ώρες. Μη συγχύζεσαι, αναλάβαμε εγώ και η Βιβί να τους πάμε στο σπίτι τους. Έλα Βιβίκα μου, πάμε. Πάμε. Από πού φεύγετε εσείς από το παράθυρο? Να μην σας αναστατώσουμε άλλο. Να σου πω, να μου πεις τι γίνεται στο τέλος της ταινίας, Το θυμάσαι? Ναι. Ναι, εγώ θα σου πω τι γίνεται στο τέλος της ταινίας. Τι γίνεται τώρα, Ούτε να κοιμηθούμε δεν μπορούμε στο σπίτι μας. Εντάξει ρε μάνα, sorry. Sorry δεν έχει sorry, εντάξει. Λοιπόν, από αύριο εγώ δεν πέφτω στο κρεβάτι μόνο δεν τους έχω διώξει. Μόλις νηστάξω θα τους διώχνω. Εντάξει, να σου πω. Δεν παίρνει τηλέφωνο του παπά να δούμε τι έχει γίνει. Τι να έχει γίνει τώρα? Τι λέει, θες να ξυπνήσει και τον πατέρα σου τώρα? Μάνα, συγγνώμη. Εσένα δεν σου έκανε εντύπωση? Τι ήθελε η Βιβί έξω από το παράθυρο μου 3,5 ώρα το πρωί? Η Βιβί σε πείραξε που ήταν εδώ τώρα, Το ότι ήταν η Μαριλένα και ο Τέλης το βρίσκεις πολύ φυσιολογικό. Τι ήθελε η Βιβί? Αυτό σου λέω. Να πάρουμε τον παπά να δούμε τι έχει γίνει. Βιβί! Ναι, ορίστε. Έλα πατέρα, κοιμάσαι? Όχι, ξύπνιωσε. Εσύ γιατί δεν κοιμάσαι? Έβλεπα μια ταινία και άργησα. Και πότε θα κοιμηθείς? Μετά. Μετά ρε θα ξυπνήσεις να πας στο σχολείο. Πατέρα, θα κοιμηθώ όταν γυρίσω από το σχολείο. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Γιατί είσαι ξύπνιος τέτοια ώρα, αγόρι μου? Δίψασα και σκέφτηκα να πιω από την νερό. Δίψασες. Η Βιβί τι κάνει? Κοιμάται. Γιατί ρε με πήρες τηλέφωνο μες στην άγρια νύχτα? Έτσι ρε πατέρα, για να δω τι κάνεις. Να σου πω ρε πατέρα, η Βιβί κοιμάται καλά ή έχει ανήσυχο ύπνο? Με δουλεύεις ρε? Βέβαια ρε πατέρα, σε δουλεύω γιατί η Βιβί πριν 5 λεπτά ήταν εδώ πέρα. Τι έκανε? Ξέρω εγώ τι έκανε. Γι' αυτό σε πήρα να μου πεις. Εσύ μου λες ότι κοιμάται φύκια. Θα έκανα λάθος. Θα πάω να δω στο κρεβάτι ξανά. Όχι, να μην πας, γιατί δεν είναι στο κρεβάτι. Εγώ θα ρίξω μια ματιά. Γιατί εσύ μπορεί να κάνεις λάθος. Πατέρα, τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει? Τίποτα δεν συμβαίνει. Εγώ κοιμόμουν και δίψασα και μετά χτύπησε το τηλέφωνο και ήσουν εσύ. Καλά, πήγαινε για ύπνο. Άντε, καληνύχτα, γεια. Λεωνίδα! Πάω από εκεί να δω τι συμβαίνει. Δες με τα καλά σου τέτοια ώρα. Δεν έχεις να πας πουθενά. Μάνα, αφού κάτι είχε γίνει σου λέω. Τι να έχει γίνει παιδάκι μου, τίποτα δεν έχει γίνει. Τσακωθήκανε μες στη νύχτα και σηκώθηκε η Βιβί και έρθει στην Κικίτσα. Τίποτα, να πάμε να κοιμηθούμε κι εμείς κάποια στιγμή.